Μα τι τους εννοιάζει. Τα καθήκια. Τι τους εννοιάζει. Τι τους εννοιάζει τα καθήκια. Αυτά τα όπλα τους καθαρίζω. Τους καθαρίζω. Τσακ. Τους καθαρίζω τα καθήκια. Ένα βγάλει με το μαγείο. Φωτογραφία. Τι τους εννοιάζει αυτούς, τι τους εννοιάζει. Μα τι τους εννοιάζει, τι ανάστημα κάνουν εγώ, τι τους εννοιάζει. Να τους τα επιτρόποι, οι καντιλοναύτιστες που να τις πάει ο Πάρος. Να τις κάψει ο Θεός, εν το τέλος των μαλών, δίνουν τα μαλλικά τα άτομα που μετά τους σουάλια. Δίνουν τα μαλλικά τους εσά που τα άτομα που μετά τους σουάλια. Που έχουν μετά τους σουάλια, εμέναν τίποτα. Πάτε το διάλογο. Έλα μου σάκα! Άντε ρε,